Ο δεύτερος χορός τον οποίο θα παρακολουθήσετε είναι το πεντοζάλι. Χωρίζεται σε δύο μέρη, στο αργό πεντοζάλι και στο γρήγορο, σύμφωνα με το ρυθμό βέβαια που παίζει η μουσική. Στο αργό πεντοζάλι είναι κατεξοχήν ο χώρος στον οποίο τραγουδάμε τις μαντινάδες. Όλα αυτά τα δύστιχα που ακούσατε είναι οι μαντινάδες. Το κύριο μέρος το οποίο τραγουδιούνται είναι το πεντοζάλι, αλλά τώρα πια τις λέμε παντού. Η λέξη μαντινάδα μας την άφησαν οι Ενετοί. Είναι η λέξη ματινάτα η ιταλική και σημαίνει την πρωινή καντάδα. Επειδή λοιπόν το έχουμε μεράκι έτσι βραδινές ώρες προς το πρωί να τραγουδάμε, έχει μείνει στο πεντοζάλι. Απολαύστε λοιπόν τον πιο γνωστό χορό της Κρήτης και σημειώστε βέβαια ότι τα λεβεντόπεδα και οι κοπελιές μας εδώ που χορεύουν δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με την Κρήτη. Πολλοί από αυτούς μόνο στο χάρτη τους την έχουν δει. Πολιτικό μηχανικό θα βάλω να στεριώσει. Άντες, θα βάλω να στεριώσει με γεφυρά την Κρήτη μας, την Τρίγλια να ενώσει. Άντες, κομπιούτερ ηλεκτρονικό, ηλεκτρονικό θα βάλω στο μητάτο. Άντες, θα βάλω στο μητάτο να παίρνω μέσω ίντερνετ το γάλα των προβάτων. Εγώ τ' αγάπη στη χαρά, τσαγκάλες σου τη βρήκα. Τσαγκάλες σου τη βρήκα και πέρασα για να σου πω σ' αγαπάω, κοίτα. Σαν μεγαλώσω λίγο κι εγώ σε ένα καπί θα πάω. Σε ένα καπί θα πάω για να γλεντίζω όμορφα και για να τραγουδάω. Έλα θα έρθει μια μέρα σίγουρα σε τούτο το πλανήτη. Σε τούτο το πλανήτη που θα γεννούνε ένα νησί, Τρίγλια με την Κρήτη. Έλα όπου κι αδώ το δήμαρχο πάντα τον προσέχω. Πάντα τον προσέχω και σαν αδέρφη μου καλό, πάντα μου θα τον έχω. Το Μερακλή το δήμαρχο όλοι τον επαινούνε. Όλοι τον επαινούνε, χαίρουνε την παρέα του κι όλοι τον πεθυμούνε. Κύριε Σγουρή, κύριε δήμαρχε, καλώς ήρθες απόψε. Καλώς ήρθες απόψε για τούτη την εκδήλωση, καλό κονδύλι κόψε. Έλα κύριε Σγουρή, κύριε δήμαρχε, καλά να το κατέχεις. Καλά να το κατέχεις, πως σαν την Τρίγλια άλλο χωριό στο δήμο σου δεν έχεις. Κύριε Σγουρή, περιμένω σε να κατεβείς στην Κρήτη μαζί με το Συμβούλιο. Να κατεβείς στην Κρήτη να πιούμε και μια τσικουδιά στη σκιά του Ψιλορίτη. Hámale!
κοπέλια.